Γίνει ο Κοντοέ στο Βίτρα. Εξαιρετικά ο Βίτρα, το πλασέ out του Γκοβού. Πρώτη ευκαιρία στο 9. Τσότσαλιτς. Γονδουλάκης. Η πάσα για τον Μήτρογλου πρόλαβε και έφυγε από τον Καντέ, πλασάρι στον Τζόρβα. Κόρνερ στο 18. Ζιλμπέρτο Κατσουράνης. Ο Σισέ, η επέμβαση του Μάχο. Όμο. Σέντρα για τον Γονδουλάκη. Ο Καντέ, ο Μήτρογλου 1-0. Νίκησε τον Τζόρβα. Άνοιξε το σκορ στο 49. Και δύο ευκαιρίες στο πρώτο ημίχρονο και το φάουλ στο 36. 1-0 ο Μήτρογλου. Δεύτερο μάτς, ήδη 3 γκολ με το Πανιόνιο. Τρία γκολ ο Μήτρογλου, 2 ο Ριέρα. Ο Λέτο άνοιξε το κοντρόλ, πήρε την κόντρα. Ο Κουμορτζή, πέναλτι. Πέναλτι. Στο 54. Ο Λέτο πήρε την κόντρα, ο Κουμορτζή. Ο Κάκος βλέπει πέναλτι. Ο Σισέ 1-1. Σοφαρίζει ο Παναθηναϊκός 6 λεπτά μετά το προβάδισμα του Πανιωνίου με τον Μήτρογλου. Αφήνει ο Χριστοδουλόπουλος. Ο Σισέ, ο Μάχο με δεύτερη προσπάθεια. Μπλοκάρει την μπάλα πρώτο Χριστοδουλόπουλου. Ριέρα. Ο Μήτρογλου για τον Κουμορτζή. Ο Καντέ καλύπτει. Βγαίνει ο Τζόρβας. Ο Λέτο αριστερά. Χριστοδουλόπουλος δεξιά. Με τον Κοντοέ. Ο Σισέ, ωραίο σούτ στο δοκάρι. Εκπληκτικό σούτ το Σισέ. Γλιστράει ο Βίτρα. Ο Κουμορτζή, ο Τζόρβας. Σπυρόπουλος. Καλή κίνηση ο Λέτο. Η σέντρα στο Σισέ. Out. Ο Σβέρκος στο Τζόρβα. Λογικά η τελευταία φάση στην αναμέτρηση. Η κεφαλιά out. Λάτκα στο 95, τέλος.